Ο Γιάννης και η Ευγενία. Η Ευγενία και ο Γιάννης είναι δύο συμπαθέστατοι νέοι, δύο αξιολάτρευτα πλάσματα, δύο καλά παιδιά. Όμως αυτό είναι μόνο η επιφάνεια. Γιατί ο Γιάννης και η Ευγενία και ο Γιάννης είναι δύο προδότες του ανθρώπινου είδους. Τα έχουνε κάνει πλακάκια με τις κατσαρίδες και συνομωτούν εναντίον μας. Κατσαρίδα, έρχεται, προφυλαχτείτε. Μοναδικό καταφύγιο, το Διπεθέ Ρούμελης, από 9